into the canyon at the moment of my death. The echo I created. Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα σε μάθω πώς να κάνεις αυτή την πλέξη. Εγώ τη χρησιμοποίησα για να φτιάξω μια ζακέτα, μπορούμε όμως να τη χρησιμοποιήσουμε σε ό,τι άλλο θέλουμε. Πάμε να σε μάθω πώς να την κάνεις. Έκανα μια αρχική αλυσίδα για το δείγμα μου. Μισά ποδαράκια στην αρχική μου αλυσίδα, στην πίσω θηλιά. Η πρώτη σειρά του σχεδίου μας είναι με μισά ποδαράκια. Έφτασα στο τέλος της σειράς μου. Έτσι είναι τα μισά ποδαράκια. Ο τελευταίος μου πόντος. Ένα λυσσατάκι στον αέρα και γυρίζω τη δουλειά μου. Κατευθείαν στον πρώτο πόντο, μισό ποδαράκι και όλη η σειρά με μισά ποδαράκια. Έφτασα στο τέλος της σειράς. Το τελευταίο μισό ποδαράκι η επόμενη σειρά είναι η τρίτη και είναι με μισά ποδαράκια και αυτή. Το σχέδιό μου αποτελείται. Πάμε να ξεκινήσουμε το σχέδιο. 3 σειρές με μισά ποδαράκια τελείωσα και η τέταρτη σειρά θα είναι το σχέδιο. Έχω κάνει ένα λυσιδάκι στον αέρα, γύρισα τη δουλειά μου και κάνω στον πρώτο πόντο ένα άριχτο. Στο δεύτερο πόντο, χωρίς να πάρω νήμα, μπαίνω, βγάζω το νήμα μου, παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω στον ίδιο πόντο, βγάζω νήμα, παίρνω, ξαναμπαίνω στον ίδιο πόντο. Έχω 6 φύλλα στο βελονάκι μου, 5 που δημιούργησα και 1 που είχα. Παίρνω νήμα, βγαίνω και από τις 6 φυλές, μπαίνω απευθείας στον επόμενο πόντο με ένα άριχτο. Μπαίνω στον επόμενο πόντο χωρίς να πάρω νήμα, βγαίνω με νήμα, κρατάω τις στήλες στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, μπαίνω στον ίδιο πόντο, βγαίνω, κρατάω τις στήλες στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, μπαίνω στον ίδιο πόντο, βγαίνω. Έχω 6 θηλιές στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, βγαίνω από όλες τις θηλιές και μπαίνω απευθείας στον επόμενο πόντο για ένα άριχτο. Πάμε άλλη μια φορά. Μπαίνω στο πόντο χωρίς να πάρω νήμα. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο πόντο, βγαίνω. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο πόντο, ξαναβγαίνω. Όλες οι θηλιές στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και βγαίνω από όλες. Στον επόμενο πόντο ένα άριχτο. Έτσι θα συνεχιστεί όλη η σειρά. Έφτασα στο τέλος της σειράς μου. Τελείωσα με ένα άριχτο, ένα λυσιδάκι στον αέρα και γύρισα. Δείτε πως φαίνεται από την καλή πλευρά. Το πλεκτό μας έχει καλή και ανάποδη. Η καλή είναι αυτή η πλευρά. Από την ανάποδη πλέκεται το σχέδιο. Ξεκινάμε λοιπόν την επόμενη σειρά μας που είναι με μισά ποδαράκια, όπως και οι επόμενες δύο. 3 σειρές λοιπόν με μισά ποδαράκια. Έφτασα στο τέλος της σειράς, μισό ποδαράκι και στο τελευταίο πόντο. Έτσι δείχνει η δουλειά μου. Μία λυσίδα, γυρίζω τη δουλειά μου. Η δεύτερη σειρά μου με τα μισά ποδαράκια τώρα. Έτσι θα συνεχίσω για όλη τη σειρά. Έφτασα στο τέλος, κάνω μισό ποδαράκι στο τελευταίο πόντο. Αλυσίδα και η τελευταία σειρά. Η τρίτη σειρά με μισά ποδαράκια. Έφτασα στο τέλος. Μισό ποδαράκι στο τελευταίο πόντο.
Μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζω τη δουλειά μου και ξεκινάει πάλι η σειρά με το σχέδιο. Μπαίνω στο πρώτο πόντο με ένα άριχτο, στον επόμενο πόντο χωρίς να πάρω νήμα, βγαίνω με νήμα, κρατάω τις στυλιές, παίρνω νήμα, μπαίνω στον πόντο, βγαίνω, κρατάω τις στυλιές στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, μπαίνω στον πόντο, βγαίνω, έχω 6 θηλιές στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, βγαίνω και από τις 6. Στον επόμενο πόντο κατευθείαν ένα άριχτο. Ο τέταρτος πόντος είναι με το μπαλάκι μας, χωρίς να πάρω νήμα, παίρνω νήμα, μπαίνω στη θηλιά, κρατάω τις στυλιές στο βελονάκι μου, μπαίνω για τρίτη φορά, κρατάω τις στυλιές, παίρνω νήμα, βγαίνω και από τις 6. Στον επόμενο πόντο ένα άριχτο. Συνεχίζουμε έτσι για όλη τη σειρά. Ο τελευταίος μας πόντος θα πρέπει να είναι άριχτο. Μία αλυσίδα στον αέρα, γυρίζω τη δουλειά μου και ξεκινάνε πάλι οι 3 σειρές με τα μισά ποδαράκια. Έτσι φαίνεται λοιπόν το πλεκτό μας. Αυτά τα βαλάκια δημιουργούμε πάνω στο πλεκτό. Πολύ ωραίο είναι και κάθετα. Επαναλαμβάνεται λοιπόν το σχέδιο με αυτή τη σειρά. Οι 3 σειρές είναι με μισά ποδαράκια. Η τέταρτη σειρά είναι με τα μπαλάκια και ούτω καθεξής. Μπορούμε να το επαναλάβουμε όσες φορές θέλουμε, για όσο μήκος και φάρδος θέλουμε. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι για να έχετε ειδοποίηση για όλα μου τα νέα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.